Εγώ βασικά ετοίμαζα βίντεο πολιτικά, αλλά ο Θεός είχε άλλα σχέδια. Παρατήρησα ότι στη διάρκεια της καραντίνας έγιναν πολύ trendy τα βίντεο που σχετίζονται με logical fallacy και με συλλογιστικές παγίδες. Λοιπόν, κάποτε στην αρχαία Ελλάδα η πειθό και η συνεννόηση ήταν ζώρικη υπόθεση. Μαλάκα κορονοϊός, θα πεθάνουμε όλοι! Πού το στηρίζεις αυτό εσύ? Κάπου το είδα γραμμένο. Ο κόσμος είναι ένα φραπόγαλο μέσα σε ένα τεράστιο σέικερ. Το κουνάς λίγο και βγαίνουν οι στεριές. Το κουνάς πιο πολύ και βγαίνουν οι θάλασσες. Όχι φίλε μου, ο κόσμος είναι ένα τεράστιο μπάρμπεκιου. Η θάλασσα βγήκε λουκουμάκι. Η στεριά άρπαξε λίγο στα κάρβουνα και καλά, εσένα αγόρι μου εκεί απέναντι σε έχουν μαστουρώσει οι τσίχνες από τους κεφτέδες και από τα κεμπάπ και τα βλέπεις όλα γιοκ μπαλίκ. Και εσένα σου έχουν κάνει το μυαλό κουρούμπελο, τα φρέντο και τα λάτε μακιάτο. Μαλάκα, μαλάκα. Δεν θα ξαναπάρεις Champions League ποτέ, ρε μαλάκα. Όλες οι υδροχόοι είναι κ***όλες. Καταρχάς θα μιλάς αρχαία, μαλάκα. Ναι. Πάσε υδροχόοι οι συνκασορίδες ανασυσύφαλοι. Γιατί? Γιατί οι συνκασορίδες ανασυσύφαλοι, ρε μαλάκα, τι με ρωτάς? Κύριε αγόρι μου, τεκμηρίωσε το κάπου. Άντε ρε μη σας τεκμηριώσω κιόλας. Καταρχάς πολύ θα μιλάς αρχαία. Άντε ρε όδευε η συνουσία, μαλάκα. Καθένας ήταν στον κόσμο του. Ο Σοκράτης προσπάθησε να το αλλάξει αυτό, αλλά ο μαλάκας δεν έγραψε τίποτα. Οπότε τα πνευματικά δικαιώματα του συλλογισμού πηγαίνουν σε έναν χαλκιδικιώτη σεξιστή, ρατσίσταρο με μπαμπά μεγαλογιατρό. Αυτός είναι που είπε πρώτος: δάσκαλε, δεν πάει άλλο. Πρέπει να αρχίσουμε να μιλάμε με στοιχεία. Χρειαζόμαστε ένα κινητό με κάμερα. Ο Τελάρας έζησε στο Harvard της εποχής εκείνης. Οι Αθηναίοι είχαν τα debate όπως έχει σε εσύ το Fortnite και η εφεύρεση του τέλει αγαπήθηκε πολύ. Ναι, αλλά μετά όμως ήρθε το έτος 338. Δήμο, τι θέλει ο μαλάκας πάλι? Πάμε μια κόντρα εγώ μόνος μου και εσείς όλοι. Στη μάχη που ακολούθησε, το Harvard έκανε ένα επικό κλαρίνο. Και όταν αργότερα ανέλαβε ο Αλέκος, έγινε το ίδιο με την υπόλοιπη Empire. Και καλά, εγώ τώρα καθηγητής φιλολογίας. Οι συλλογισμοί αντικαταστάθηκαν και πάλι από το δίκαιο του αυτοκράτορα, μετά της βίβλου, μετά του Πάπα, μετά του Μάντι. Άρχισε ο καθένας να λέει πάλι τα δικά του. Ξεκατηνιάσματα, μαγιοτραβήγματα. Ρε Ρουφιάνε, γιατί δεν λες ρε ότι τα παίρνεις από τον Ιβάν το Ρωσοπόντιο? Ρε Χασοβίκη, θες τώρα να πω τίποτα για τη Ρωσοπόντια τη μανούλα σου? Ναι, η μαμά του Δημοσθένη ήταν Ουκρανή. Οι συλλογισμοί ξανά έγιναν trendy κάτι αιώνες αργότερα με τον Francis Bacon και με τον Gottfried Wilhelm Leibniz. Αυτόν εδώ. Θυμίζω λίγο τα είδη των συλλογισμών. Παραγωγικός. Μαύρο ίσον κόκκινο. Κόκκινο ίσον μπλε. Συμπέρασμα. Yeah, baby. Πάρε 3 μαρκαδοράκια. Θέλω πάνω στο κείμενο να δω 2 μαύρες υπογραμμίσεις, 2 κόκκινες και 2 μπλε. Κλασικός παραγωγικός είναι αυτός που ανοίγει τα πολιτικά. Ενότητα 16 του καινούριου βιβλίου. Όλες οι πόλεις είναι κοινωνίες. Όλες οι κοινωνίες φτιάχνονται για κάποιο αγαθό σκοπό. Δήλωνε ότι η πόλη φτιάχνεται για κάποιον αγαθό σκοπό. Παραγωγικούς συλλογισμούς κάνουμε στο μυαλό μας κάθε μέρα, όλη μέρα. Μελετώντας επισταμένο στο Κοράνι, είναι σαφές ότι ο μουσουλμανισμός ευτελίζει την ανθρώπινη υπόσταση. Και άμα είσαι υπάνθρωπος, μόνο από ξύλο καταλαβαίνεις. Παμπλάκος που κάνα Πακιστάνο. Ο παραγωγικός συλλογισμός είναι δείγμα θεωρητικής και αναλυτικής σκέψης. Είναι για κάτι φιλολόγους όπως ο δάσκαλος που ξέρουν απ' έξω τις μεγάλες αλήθειες της ζωής. Ο επαγωγικός αντίθετα είναι για τα παιδιά της θετικής κατεύθυνσης. Π.χ. ψάχνουμε ένα νέο φάρμακο για τον κορονοϊό. Δοκιμάζουμε 6 χαπάκια. Με τα 3 από αυτά έχουμε κάποια αποτελέσματα. Με τα υπόλοιπα όχι. Τι κοινό μπορεί να έχουν αυτά τα 3? Αχα, για δες. Άρα αυτό που χρειαζόμαστε είναι να παρασκευάσουμε κόκκινα χαπάκια. Ναι, εντάξει, αλλά με ποια δραστική ουσία? Τι σε νοιάζει? Κόκκινα να είναι. Γιατρέ, είστε σίγουρος ότι αυτό είναι το στοιχείο που φυσικά. Στον επαγωγικό συλλογισμό χρειαζόμαστε περισσότερα μαρκαδοράκια. Χρειάζεσαι τόσα όσα είναι τα δείγματά σου, συν 1 για το κοινό του στοιχείο, συν 1 για το αποτέλεσμα που λες ότι φέρνουν. Ώστε να βγάλεις το συμπέρασμα ότι το κοινό στοιχείο σχετίζεται με το κοινό αποτέλεσμα. Κλασικός επαγωγικός είναι αυτός που ανοίγει τα ηθικά νοικομάχια. Ενότητα 12 του καινούριου βιβλίου. Κοίτα το ***μένο. Εγώ το πετάω ψηλά και αυτό όλη την ώρα πέφτει. Κοίτα τη όλα. Φυσάω να πέσει και αυτή όλο στη μάπα μου έρχεται. Τι κοινό να έχουν τώρα το κοτρόνι με τη φουφού? Αχά! Το έχουν από την κοιλιά της μάνας τους. Άρα ό,τι έχεις από την κοιλιά της μάνας σου δεν αλλάζει με τίποτα. Και κάπου εδώ αρχίζουν τα προβλήματα. Η λήψη του ζητουμένου είναι ο καρκίνος του παραγωγικού. Τα στηρίζεις όλα σε μια γενική αλήθεια, η οποία όμως είναι στο κεφάλι σου. Ξέρουμε ότι η εργαστηριακά κατασκευασμένη ιή είναι μέρος ενός βιολογικού πολέμου για την αποψήλωση της ανθρωπότητας. Ο κορονοϊός είναι εργαστηριακά κατασκευασμένος, δεν υπάρχει καμία αμφιβολία γι' αυτό. Άρα ο κορονοϊός είναι μέρος ενός βιολογικού πολέμου για την αποψήλωση της ανθρωπότητας. Εκτός του ότι οι προκείμενες σου είναι για τον παίο, είναι πεοκείμενες, και έχω πει πάλι ρε έχουμε σε όλο τον κόσμο 200.000 θανάτους από κορονοϊό. 200.000 μωρά γεννιούνται σε τόσο χρόνο όσο κάνει να ανέβει αυτό το βίντεο στο YouTube. Αποψήλωση της ανθρωπότητας.
Παράδειγμα λήψης του ζητουμένου είναι αυτό που κάνει ο Τελάρας στην ενότητα 13. Τη δεύτερη από τα ηθικά νοικομάχια. Οι νομοθέτες επιδιώκουν να κάνουν τους πολίτες αγαθούς. Και αυτή είναι η μόνη έννοια τους καραμελένια τους. Ο Τελάρας είναι πολύ σίγουρος ότι όλοι οι πολιτικοί κοιμούνται και ξυπνάνε με τον ίδιο γκαϊλέ. Πώς θα μας κάνουν όλους γαμό τα παιδιά. Τα εξικότων επιχειρήματα μοιάζουν αρκετά με τη λήψη του ζητουμένου. Αλλά εξικότων σημαίνει εικόνα. Στα εξικότων δεν ξεπατικώνεις μια γενική αλήθεια από το κεφάλι σου. Την ξεπατικώνεις από παραδείγματα της καθημερινής ζωής. Εξικότων ήταν για παράδειγμα η ατακάρα του Μάκη Βορίδη για το ξύλο στα πανεπιστήμια. Ή στη Λιάρια ή Μπάχαλο, αυτές οι δύο είναι οι εκδοχές δηλαδή. Η επιβολή του νόμου, όπως ξέρετε, θα ευχόμασταν παντού στον κόσμο αν είναι δυνατόν να γίνεται με προσφορά τριαντάφυλλων. Δεν έχει καταστεί αυτό δυνατό. Κι όμως, Μάκη μου, επιβολή με τριαντάφυλλα έχει γίνει αρκετές φορές και μάλιστα έχει δώσει και το όνομά της σε μια επανάσταση. Στην επανάσταση των Ρόδων στη Γεωργία, την οποία ακολούθησε η Βελούδινη Επανάσταση στην Αρμενία. Και όχι, ο μπάτσος δεν χρειάζεται να είναι γουρούνι. Και αν θέλετε και ένα πρόσφατο παράδειγμα. Τα εξικότων ξεχωρίζουν από κάτι εκφράσεις τύπου βλέπουμε ή γνωρίζουμε. Με εξικότων, τι έχω πει πάλι ρε με εξικότων ανοίγουν τα πολιτικά στην ενότητα 16, βλέπουμε ότι κάθε πόλη έχει δημιουργηθεί για έναν αγαθό σκοπό. Με εξικότων ξεκινάει και το κεφάλαιο του Πρωταγόρα στο παλιό βιβλίο. Όλος ο κόσμος λέει ότι οι Αθηναίοι είναι γαμώτα κεφάλια. Ξέρω εγώ για να το λένε όλοι αυτοί, εγώ τι ξέρω, την τύφλα μου ξέρω. Εν είδα ότι δεν είδα τα γνωστά. Τρελό εξικότων. Αντίθετο αντιστροφή. Καμιά φορά αντί για τα 3 χρώματα του παραγωγικού βρίσκεις πολύ περισσότερα. Π.χ. όταν έχει φως είναι μέρα, αυτή τη στιγμή έχει σκοτάδι, άρα αυτή τη στιγμή είναι νύχτα. Αντί για τα 3 χρώματα που χρειάζομαι, έχω 5. Ο συλλογισμός όμως βγάζει νόημα, γιατί 2 ζευγάρια είναι αντίθετα. Οπότε στο μυαλό μου απλώς αντιστρέφω την πρώτη προκείμενη και έχω τα 3 χρώματα που θέλω. Στα αρχαία βρίσκουμε κάτι τέτοιο στην ενότητα 12, από τα ηθικά νοικομάχια. Σε όσα έχουμε από την κοιλιά της μάνας μας, πρώτα μπορούμε και μετά κάνουμε. Στις αρετές όμως, πρώτα κάνουμε και μετά μπορούμε. 4 χρώματα αντί για 3. Ναι, αλλά τα δεύτερα σκέλη είναι μεταξύ τους αντίθετα. Οπότε, ένα από αυτά μπορεί να αντιστραφεί και αφού αντιστραφεί, θα πάρει μαζί του και το άλλο μέλος της εξίσωσης στην οποία ανήκει. Να τα 3 χρώματα. Συμπέρασμα, οι αρετές δεν είναι από τη φύση μας. Η αντίθετο αντιστροφή έχει μια πολύ ύπουλη παγίδα. Θα πρέπει οι όροι που αντιστρέφονται να είναι τελείως χωριστά τσανάκια και να μην είναι ο ένας υποσύνολο του άλλου. Δες ένα παράδειγμα. Βρήκαν εκεί πέρα, λέει, στο πανεπιστήμιο κάτι ψυχολόγοι ότι οι μορφωμένοι, λέει, γονείς βγάζουν αποκλειστικά και μόνο μορφωμένα παιδιά. Και οι γονείς στη Γιάννη πουλάνε πατάτες λαϊκή, έτσι τότε. Τι περιμένεις να βγει και ο Γιάννης τώρα. Έχουμε 1, 2, 3, 4, 5 χρώματα. Αντιστρέφω την πρώτη πρόταση για να έχω τα 3 χρώματα που χρειάζομαι. Ο συλλογισμός βγαίνει, σωστά? Λάθος. Μπορεί οι μορφωμένοι γονείς να βγάζουν αποκλειστικά μορφωμένα παιδιά. Κανένας όμως δεν είπε ότι αποκλειστικά οι μορφωμένοι γονείς βγάζουν μορφωμένα παιδιά. Παραμορφωμένα παιδιά. Τι έχω πει πάλι ρε αν είσαι αντίχειρας, είσαι δάχτυλο. Αν δεν είσαι αντίχειρας, δεν μπορεί να είσαι δάχτυλο. Προσοχή στην εγκυρότητα της αντιστροφής. Το κομπολόι. Πολλές φορές οι συλλογισμοί σε πάνε καλαμαριά μέσω λαμίας. Εσύ περιμένεις να δεις το κλασικό τρίο χρωμάτων να φασώνεται μεταξύ του σε όλους τους πιθανούς συνδυασμούς. Καμιά φορά όμως η σύνδεση δεν είναι τόσο προφανής. Αντί να σου πούν μαύρο-κόκκινο, κόκκινο-μπλε, άρα μαύρο-μπλε, σου λένε μαύρο ίσον κόκκινο, κόκκινο ίσον μπόρντο-ροδοκόκκινο ίσον μουσταρδί ίσον καφέ ίσον μπλε, άρα μαύρο ίσον μπλε. Παράδειγμα, ο συλλογισμός του Τελάρα στην ενότητα 17, τη 13 του παλιού βιβλίου. Ότι ο άνθρωπος είναι φύση ζώων πολιτικό, χάρη στην ικανότητα του λόγου. Η φύση μας έδωσε τον λόγο. Ο λόγος βοηθά να δηλώνουμε σύνθετες έννοιες όπως το ωφέλιμο και το βλαβερό, άρα και το δίκαιο και το άδικο, άρα και το καλό και το κακό, που είναι απαραίτητα για να δημιουργήσουμε πόλεις. Άρα οι πόλεις είναι εκφύσεως. Κομπολόι έχουμε επίσης και στην ενότητα 20, στο κείμενο του Μάρκου Αβρίλιου. Κοινή σκέψη ίσον κοινός λόγος. Κοινός λόγος ορίζει τις πράξεις όλων μας, ίσον κοινός νόμος. Ίσον είμαστε όλοι συμπολίτες, ίσον κοινή πολιτεία. Συμπέρασμα, η κοινή πολιτεία μας διδάσκει την κοινή σκέψη. Και αυτός τώρα ήταν αυτοκράτορας, έτσι. Ωραία, φασούλας. Χαραμίζεσαι, ρε αγόρι. Ναι, καμιά φορά πάει λίγο μακριά η βαλίτσα. Και αυτό λέγεται σφάλμα της ολισθηρής πλαγιάς. Βέβαια, ρε φίλε, πρέπει να καταργηθούν οι μαθητικές παρελάσεις, αφού μαθητικές παρελάσεις ίσον σημεούλες, πατριωτικά τραγούδια και τέτοια. Ίσον πατριωτισμός, ίσον εθνισμός, ίσον εθνικισμός, ίσον κάρτα gold member στη Χρυσή Αυγή,
Άρα οι μαθητικές παρελάσεις κάνουν τα παιδιά μας χρυσαυγίτες. Πάει λίγο μακριά η βαλίτσα. Όταν πήγαινα εγώ σχολείο, παίζαμε μπουνιές για το ποιος θα γίνει σημειοφόρος. Εγώ έβγαλα 19 και 3. Εγώ έβγαλα 19 και 4, μαλάκα ρούφα. Κι όμως η δικιά μου η γενιά έβγαλε την πρώτη αριστερή κυβέρνηση της ιστορίας μας. Μαλάκα σοβαρά για τελευταία φορά. Αυτά εγώ τα γράφω, είσαι σίγουρος? Το πρόβλημα της ολισθηρής πλαγιάς σε συνδυασμό με την αντίθετο αντιστροφή δίνουν γαμάτα αποτελέσματα. Μαθαίνω για τη νέα επιστήμη, τη λογική. Να σου φέρω ένα παράδειγμα. Και 2 και 3. Στο σπίτι σου, τι έχεις και το αγαπάς περισσότερο? Άκου να σε πω τώρα, τελευταία αγόρασα ένα ενιδρίο. Ενιδρίο λοιπόν. Άρα αγαπάς τα ψάρια. Σωστό. Κοίτα να δεις τώρα πώς η λογική φαίνεται το ένα με το άλλο. Άρα αγαπάς τη θάλασσα. Σωστό. Το ψάρεμα. Σωστό. Το καλοκαίρι τα κομμενάκια, τα ξόβιζα με τα τάγκα. Μπράβο τη λογική, πως την έφερα από εδώ, από εκεί, φτάσαμε στα ξόβιζα. Γουστάρω, ρε. Άρα είσαι άντρας. Μπράβο, ρε, εσύ Βασίλη, να σε χαρώσει το σκαρφιλιάτρικο. Λοιπόν, Γιάννη, πρέπει να φύγω, δεν προλαβαίνω, έχω μάθημα. Να πας, ρε, τα λέμε. να μάθεις κι άλλα να άρχισαν να μας τα λες, ρε. Μπράβο το Βασίλη, ρε, κοίτα. Τι κάνεις, ρε? Ρε, εσύ Δημήτρη, τι κάνεις, καλά, Άρασε. δεν με λες, στο σπίτι σου ενιδρίο έχεις? Όχι. Πού στις είσαι? Αντιφάσεις. Αντίφαση έχουμε όταν μία πρόταση αναιρεί την προηγούμενη. Αντίφαση, για παράδειγμα, θα βρει στην ενότητα 6, την 4 του παλιού βιβλίου. Στο μύθο της δημιουργίας του ανθρώπου. Εκεί που ο πρωταγόρας λέει ότι ο Δίας μοίρασε την αρετή σε όλους, ώστε όλοι να την έχουν. Ναι, αλλά κάποιοι δεν την έχουν. Οκ. Αντίφαση υπάρχει και στην ενότητα 14 του παλιού βιβλίου. Στα πολιτικά. Όταν ο Τέλης, αφού μας γάνιασε 4 ενότητες να μας λέει ότι η πόλη είναι φυσική δημιουργία, τελικά αποφασίζει να δώσει το credit στον εφευρέτη της. Οι αντιφάσεις είναι κακό πράγμα για συλλογισμούς, αλλά οι καλλιτέχνες τις λατρεύουν. Η άμυνα σου στάση επιθετική. Είδα τα χρώματα σε κάθε σου πλευρά σκοτεινή. Careful. Αντίφαση έχουμε αν οι δύο προτάσεις γράφτηκαν ταυτόχρονα. Όχι αν γράφτηκαν με 10 χρόνια διαφορά. Π.χ. τα ηθικά νοικομάχια ανοίγουν με το statement ότι μία εκφύσεως ιδιότητα δεν αλλάζει με τη συνήθεια. Ναι, αλλά στα πολιτικά ο Τέλης λέει ότι μπορείς να πείσεις τον άνθρωπο να φερθεί διαφορετικά από τη φύση του. Δεν είναι αντίφαση, γιατί ανάμεσα σε ηθικά και πολιτικά μεσολάβησαν και 10 χρόνια. Κανένας δεν μας απαγορεύει να αλλάζουμε μυαλά όσο περνάει ο καιρός. Προθύστερα. Τα προθύστερα τα γνωρίσαμε κάπου στη Δευτέρα Λυκείου, στην Αντιγόνη, πάνω σε μια επική ατάκα του Κρέοντα. Έτσι θέλουν αυτές οι p***νες. Μόλις κάτσεις 2 μπάτσες θα σπάσει με τη μία. Ρε σου λέω, θα κάνει κράκ σαν κανάτα. Ρε. Εντάξει, δεν το είπε έτσι ακριβώς. Γενικά ο Σόφος τα πρόσεχε λίγο τα λόγια του. Βασικά ο Σόφος ήταν ο Σαμπάνης της εποχής. Γκομενοτραγωδίες και γκομενολεξιλόγιο. Δεν ήταν Ευρυπίδης, ο Σαβουρογάμης της αρχαιότητας, Ευρυπίδης. Τι έχω πει πάλι, ρε μ***κα. Στη σημερινή εποχή το προθύστερο το ζήσαμε λίγο με την Ελένη τη Φουρέιρα. Λίγο αργότερα το ζήσαμε και με τον Έντι το Σίραν, ο οποίος βγαίνει πρώτο ραντεβού μια εβδομάδα μετά το πρώτο αλλά αυτό μάλλον δεν είναι πια και τόσο σπάνιο. Τα προθύστερα δεν είναι απαραίτητα σφάλμα συλλογισμού, αλλά σε κάθε άσκηση θέλουν να τα εντοπίζεις. Ένα είδος προθύστερου μπορεί να θεωρηθεί η τελεολογία του Αριστοτέλη. Οι πόλεις δημιουργήθηκαν όχι επειδή πολλοί άνθρωποι αποφάσισαν να ζήσουν όλοι μαζί, αλλά επειδή it was meant to be. Η αιτία έρχεται χρονικά μετά το αποτέλεσμα. Γι' αυτό έγινε ο κόσμος μάτια μου, γι' αυτό για να σε συναντήσω. Όχι γι' αυτό, γι' αυτό κας. Τι έχω πει πάλι, ρε μαλάκα. Στο παλιό βιβλίο επίσης, προθύστερο υπάρχει στην έκφραση του πρωταγόρα να πράξει και να μιλήσει. Πού ανοίγει την πρώτη ενότητα. Συνήθως οι άνθρωποι πρώτα σκέφτονται και μετά περνάνε στην πράξη. Εντάξει, με ορισμένες εξαιρέσεις πάντα. Και τέλος, το σφάλμα του αχυρανθρώπου. Αποκρούεις ένα επιχείρημα το οποίο ο αντίπαλός σου απλά δεν είπε ποτέ. Ένα παράδειγμα. Τσέκαρε λίγο αυτήν εδώ την ομιλία του Ηλία Κασιδιάρη. Αν ετυμολογήσουμε λοιπόν τη λέξη φυσιολογικό, η έννοια αυτής της λέξης, με συγχωρείτε, είναι ότι εξελίσσεται σύμφωνα με τη φύση. Και όπως ξέρουμε, στη φύση δυνατότητα αναπαραγωγής, δυνατότητα τεκνοποίησης, δυνατότητα δημιουργίας απογόνων έχουν τα ετερόφιλα άτομα. Αν εσείς σήμερα λοιπόν νομοθετείτε να υιοθετούν παιδιά τα ομόφυλα άτομα, είστε μη φυσιολογικοί. Αυτό το νομοθέτημα είναι μη φυσιολογικό, είναι παραφύση. Χωρίς να είμαι ούτε υπέρ ούτε κατά των LGBTQ συν πλην ρίζα διακρίνουσα. Το νομοθέτημα αυτό δεν αφορά την αναπαραγωγή, αφορά την υιοθεσία. Ο Κασιδιάρης κρίνει τους γκέι ακατάλληλους για υιοθεσία επειδή δεν έχουν δυνατότητα αναπαραγωγής. Βασικά, η υιοθεσία έχει προβλεφθεί ακριβώς για εκείνους που δεν έχουν δυνατότητα αναπαραγωγής. Δυνατότητα αναπαραγωγής δεν έχουν ούτε οι μονογονεϊκές οικογένειες, ούτε και τα άτομα προχωρημένης ηλικίας. Άρα οι ανήπαντρες μητέρες και οι μεγαλύτεροι ηλικιακά θα πρέπει να αποκλειστούν από τις υιοθεσίες. Μια τέτοια μορφή άκυρου αντιλόγου θα βρει στον πρωταγόρα, στην ενότητα 1 του παλιού βιβλίου. Τσακώνονται για το αν η αρετή διδάσκεται ή όχι. Ο Σωκράτης γυρίζει και απαντάει: διδάσκεται και
Είδαμε και τον Περικλέα που είναι γαμό τα παιδιά. Αϊ τράβαδε στα καμάρια του και τα δύο. Ο ένας πιο τσογλανάκος από τον άλλον. Όμως το point του Πρωταγόρα ήταν ότι η αρετή διδάσκεται. Δεν υποστήριξε ποτέ ότι όποιος είναι ενάρετος μπορεί και να τη διδάξει. Ξέρουμε πολλούς καθηγητές που έχουν 40 πτυχία και μέσα στην τάξη είναι για τον Μπέο. Εγώ είμαι από τους άλλους, τους καλούς. Τέλος, θέλω να ευχαριστήσω και να προτείνω το κανάλι του Άκη με τίτλο The Skeptic Theory που με βοήθησε πάρα πολύ στο βίντεο αυτό. Χαιρέτα μου τον Πλάτωνα.